Εντάξει, ο Κοντήρης δεν έχει το πέρμα. Το διαφέρει για φορά όμως. Ναι, ρε, εσύ, κοίταξε. Θα πάω εδώ. Τι θες ρε είχε? 7, 2, Κάτσε καλέ. 4. Έχω γράψει 100 άκυρα. Τώρα. Βοήθεια. Λοιπόν, άρα και τσαλακώνεις, για τσαλακωσές, για παπαδείς. Θα παρακολουθήσει και μετά θα πας στην πόρτα, θα προσπαθήσει να ανοίξει αυτό. Το χρόνο θα τον αφήσουμε, δηλαδή και μέσα στο σπίτι να θα μείνετε 1 λεπτό. Σκοτεινιάσετε λίγο. Α, να τραβήξω πιο μπλε τώρα. Ή Ναι, όχι, δεν είμαστε ναι. καλά. 4.000 είναι αυτό, να βάλουμε 3.000. Κοίτα! Άσε. Ναι, ναι, ναι. Και το προηγούμενο σημείο μου άρεσε. Αυτό εδώ. Αχ, τα κλειδιά μου ξέχασα. 2, λήψη 1.